ένα δωμάτιο αδιανό που έχει μονάχα ένα φως κάπου κρυμμένο, σαν σπίρτο που δεν άναψε ποτέ κι αναζητά φωτιά στο χάος πεταμένο. Δεν βρίσκω έναν τρόπο διαφύγης, κάνω πορείες που ποτέ δεν έχουν τέλος και χάνομαι στις σκέψεις μου που ζεις και ζω παράλληλα σ' αυτές παγιδευμένο. Πες μου πως θα έρθεις εδώ, τα δυο σου τα χείλη να αγγίξω, να δώσω πνοή στην άδεια μου ζωή και στην ψυχή μου ακόμα ζω, ακόμα. Τώρα βαδίζω σε ενοχές που σ' άφησα να φύγεις μακριά μου και γέμισε στο σώμα μου πληγές και δίχως τύπους και αγάπη την καρδιά μου. Δεν βρίσκω έναν τρόπο διαφυγής, κάνω πορείες που ποτέ δεν έχουν τέλος και χάνομαι στις σκέψεις μου που ζεις και ζω παράλληλα ξανά παγιδευμένο. Πες μου πως θα έρθεις εδώ, τα δυο σου